να αντιστρέψουν την κακή εικόνα των Βρυξελών μετά τις τρομοκρατικές επιθέσεις στο Παρίσι, οι αρχές των Βρυξελών πήραν μια πρωτότυπη πρωτοβουλία. Τοποθέτησαν τρεις τηλεφωνικούς ταλάμους σε τρία σημεία της πόλης, όπου άνθρωποι από όλο τον κόσμο καλούν και ρωτούν τους κατοίκους των Βρυξελών πληροφορίες για την πόλη. Ξεπεράσαμε τις 2.000 κλήσεις σε παραπάνω από μία ημέρα. Λάβαμε κλήσεις από όλο τον κόσμο, περισσότερες από 300 κλήσεις από τις Ηνωμένες Πολιτείες, από την Κίνα, από την Ταϊλάνδη χθες, άρα από παντού. Πολλές κλήσεις από τη Γαλλία και τη Γερμανία. Είναι πολύ μεγάλο το εύρος. Οι κρατήσεις σε ξενοδοχεία και εισιτήρια έπεσαν κατά 15 με 20% την περίοδο από τα μέσα Νοεμβρίου μέχρι και τέλη Δεκέμβρη. Οι κάτοικοι λοιπόν στηρίζουν την πρωτοβουλία. Είναι η πόλη μας και νιώθουμε καλά σε αυτή. Μιλώντας για μένα ειλικρινά, από τότε που έγιναν οι επιθέσεις δεν είχα κανένα πρόβλημα να έρθω στις Βρυξέλλες. Οπότε το να διαβεβαιώνω τους τουρίστες που διστάζουν να έρθουν στις Βρυξέλλες είναι καταπληκτικό. Πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή ιδέα και νομίζω ότι ενθαρρύνει τους ανθρώπους να έρθουν στις Βρυξέλλες γιατί ξέρω ότι πολλοί άνθρωποι ανησυχούν εξαιτίας της τρομοκρατίας. Αλλά ήθελα να επισκεφτώ ένα φίλο μου αυτό το σουκού εδώ στις Βρυξέλλες και νιώθω απόλυτα ασφαλής και το απολαμβάνω. Τα τηλέφωνα έχουν κυριολεκτικά σπάσει σύμφωνα με τις αρμόδιες αρχές στο θάλαμο του Μόλεμπεκ. Σύμφωνα με την αστυνομικό που έκανε υπηρεσία στην περιοχή, οι περισσότεροι ζητούν διαβεβαιώσεις σχετικά με την ασφάλεια. Ήθελα να μάθει πληροφορίες για το Μόλεμπεκ, οπότε της έδωσα κάποια νεότερα και τη διαβεβαίωσα ότι το Μόλεμπεκ σε καμία περίπτωση δεν είναι γκέτο. Οι τηλεφωνικοί θάλαμοι βρίσκονται επίσης και online, ενώ ένα ταινιάκι μικρού μήκους θα είναι σύντομα διαθέσιμο.